Έφτασε λοιπόν η ώρα να φτιάξεις πίτσα. Και τι θέλεις? Θέλεις μία νόστιμη, λεπτή και τραγανή ζύμη. Αν όλα αυτά λοιπόν σε ενδιαφέρουν, μείνε να δεις παρακάτω. Στο σημερινό βίντεο λοιπόν θα φτιάξουμε ζυμάρι πίτσας. Πάμε πρώτα να δούμε τι υλικά θα χρειαστούμε. Λοιπόν, θα χρειαστούμε 1100 γραμμάρια αλεύρι, 700 ml νερό, 12 γραμμάρια φρέσκια μαγιά, 10 γραμμάρια ζάχαρη, 20 γραμμάρια αλάτι, 20 γραμμάρια ελαιόλαδο και 20 γραμμάρια γελαδινό βούτυρο. Πριν ξεκινήσουμε λοιπόν να φτιάχνουμε το ζυμάρι μας, θα μιλήσουμε λίγο για τα υλικά και θα ξεκινήσουμε από το αλεύρι. Πάμε να δούμε λοιπόν ποιο αλεύρι να διαλέξουμε για να μας δώσει μια ωραία ζύμη πίτσας. Για μια ωραία ζύμη πίτσας λοιπόν θα χρειαστούμε αλεύρι τύπου 55%. Στην Ιταλία αυτά τα αλεύρια ονομάζονται τύπου 00. Αυτού του τύπου λοιπόν τα άλευρα είναι εμπλουτισμένα σε πρωτεΐνες. Και τι κάνει σημαντικό τις πρωτεΐνες στο αλεύρι? Θα το δούμε παρακάτω. Πάμε λοιπόν να κάνουμε μια πολύ μικρή ανάλυση στο θέμα πρωτεΐνη και αλεύρι. Το 80% της πρωτεΐνης που περιέχει το αλεύρι αποτελείται από δύο πρωτεΐνες, την γλιαδίνη και την γλουτενίνη. Όταν λοιπόν βάλουμε νερό μέσα στο αλεύρι, τότε η γλιαδίνη ενώνεται με τη γλουτενίνη και μας δίνει μια ελαστική μάζα που ονομάζεται γλουτένη. Όσο περισσότερη γλουτένη έχει η ζύμη μας, τόσο καλύτερο φούσκωμα θα έχει. Πάμε να δούμε τώρα πώς η γλουτένη επηρεάζει τον όγκο της ζύμης. Στο σημείο λοιπόν αυτό μπαίνει μέσα στο παιχνίδι η μαγιά. Η μαγιά λοιπόν είναι ένας μονοκύτταρος ζαχαρομύκητας, ο οποίος τρέφεται με ζάχαρα. Τρώει με λίγα λόγια τα ζάχαρα που βρίσκονται στο άμυλο από το αλεύρι και παράγει αλκοόλ και διοξίδιο του άνθρακα. Το αλκοόλ εξατμίζεται με το ψήσιμο, ενώ το διοξίδιο του άνθρακα εγκλωβίζεται μέσα σε κυψέλες από γλουτένη. Η ελαστικότητα λοιπόν που έχει η γλουτένη δεν αφήνει τις κυψέλες να σπάσουν και καθώς το διοξίδιο του άνθρακα αυξάνεται, η ζύμη μας παίρνει όγκο. Με λίγα λόγια φουσκώνει. Για το πόσο γρήγορα θα δουλέψει η μαγιά εξαρτάται από τη θερμοκρασία. Σε χαμηλές θερμοκρασίες η μαγιά γίνεται πιο αδρανής αλλά δεν πεθαίνει. Όταν ανεβαίνει λοιπόν η θερμοκρασία, η μαγιά γίνεται πιο γρήγορη μέχρι τους 40 βαθμούς Κελσίου περίπου. Από εκεί και πέρα αρχίζει και καταστρέφεται η μαγιά και στους 60 βαθμούς καταστρέφεται εντελώς. Επίσης, κάτι άλλο που σκοτώνει τη μαγιά είναι το αλάτι. Γι' αυτό ποτέ το αλάτι δεν πρέπει να έρθει σε άμεση επαφή με τη μαγιά. Όσο πιο αργά λοιπόν δουλέψει η μαγιά, τόσο καλύτερη γεύση θα έχει και η ζύμη μας. Οπότε αυτό που θέλουμε είναι η ζύμη μας να οριμάσει αργά. Κάποιοι αφήνουν τη ζύμη ακόμα και 5 ημέρες μέσα στο ψυγείο να οριμάζει. Κατά τη γνώμη μου, 3 μέρες είναι υπεραρκετές για να μας δώσει ένα πλούσιο άρωμα και μια πολύ ωραία υφή. Επειδή όμως ξέρω ότι περισσότεροι από εσάς δεν μπορείτε να προγραμματίσετε να φτιάξετε πίτσα σε 3, 4 ή 5 ημέρες, η σημερινή ζύμη πίτσας που θα φτιάξουμε θα είναι για 24 ώρες ορίμανσης μέσα στο ψυγείο. Άρα ζυμώνουμε μία μέρα πριν από την ημέρα που θέλουμε να φτιάξουμε πίτσα. Πάμε λοιπόν να το κάνουμε. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που θα κάνουμε είναι να ενεργοποιήσουμε τη μαγιά μας. Οπότε μέσα σε ένα μπολ θα βάλουμε λίγο από το νερό μας και θα ρίξουμε μέσα τη ζάχαρη και την μαγιά. Την τρίβουμε καλά να πάει παντού. Και ανακατεύουμε. Με τον τρόπο αυτό ενεργοποιούμε τη μαγιά μας. Της δίνουμε δηλαδή να φάει αρχικά ζάχαρη για να ξεκινήσει να δουλεύει. Και είναι ένας τρόπος για να δούμε αν η μαγιά μας είναι καλή. Ανακατεύουμε καλά να λιώσει τελείως η μαγιά και κάποια στιγμή θα δούμε μετά από 5 λεπτά ότι αρχίζει σιγά σιγά να παράγει διοξίδιο του άνθρακα. Θα βγάλει κάτι μικρές φυσαλίδες πάνω στην επιφάνεια σαν αφρό. Τώρα να πω και κάτι για τη ζάχαρη. Η ζάχαρη λοιπόν εκτός από το πρώτο φαγητό που είναι για τη μαγιά θα μας κάνει και πιο τραγανή τη ζύμη μας. Αυτό πώς θα γίνει? Όταν βάζουμε την πίτσα στο φούρνο λοιπόν, η ζάχαρη που βρίσκεται μέσα στη ζύμη λιώνει και όταν βγάζουμε την πίτσα από το φούρνο και σιγά σιγά πέφτει η θερμοκρασία της, τότε η ζάχαρη κρυσταλλοποιείται και μας κάνει ακόμα πιο τραγανή τη ζύμη της πίτσας. Αφού λιώσει λοιπόν τελείως, θα τη βάλουμε στην άκρη και πάμε να συνεχίσουμε. Το επόμενο βήμα λοιπόν είναι να κοσκινήσουμε το αλεύρι μας. Πάντα κοσκινίζουμε το αλεύρι μας ώστε να μην έχει σβολάκια μέσα.
Αφού λοιπόν τελειώσουμε και με το κοσκίνισμα, θα ανοίξουμε ένα μικρό λάκκο μέσα στη μέση, στο αλεύρι μας, και θα ρίξουμε το υπόλοιπο νερό μας, την μαγιά με τη ζάχαρη και θα ξεκινήσουμε να ανακατεύουμε. Σιγά σιγά παίρνουμε το αλεύρι από τα τυχώματα και τα φέρνουμε προς το κέντρο. Όπως βλέπετε στη μέση αρχίζει και σχηματίζεται ένας πηχτός χυλός. Όταν λοιπόν αυτός ο χυλός αρχίζει και σφίγγει, τότε είναι η ώρα που θα ρίξουμε μέσα το ελαιόλαδο και το αγελαδινό βούτυρο. Ελαιόλαδο και βούτυρο. Συνεχίζουμε και ανακατεύουμε καλά. Παίρνουμε λίγο το αλεύρι από τα τυχώματα και το φέρνουμε προς τα μέσα. Σιγά σιγά λοιπόν θα τραβήξει όλο το αλεύρι και μόλις αρχίσει να σφίγγει αρκετά ξεκινάμε και δουλεύουμε με το χέρι. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τη δουλέψουμε με το χέρι τη ζύμη μας. Κολλάει αρκετά όπως βλέπετε, αλλά μην σας αγχώνει αυτό, σιγά σιγά όσο θα δουλεύετε θα αρχίσει να ξεκολλάει από τα χέρια μας. Στο σημείο αυτό λοιπόν θα ρίξουμε και το αλάτι μέσα. Όπως είπαμε δεν θέλουμε να έρθει σε επαφή με τη μαγιά, γι' αυτό και το βάλαμε στο τέλος για να μην μας την κάψει. Να πω και κάτι άλλο λοιπόν για το αλάτι, εκτός από τη γεύση που δίνει στη ζύμη, κάνει και πιο δυνατή τη γλουτένη και επίσης καθυστερεί τη μαγιά, οπότε έτσι πετυχαίνουμε την πιο αργή ορίμανση που θέλουμε. Σε αυτό εδώ λοιπόν το σημείο θα τη βγάλουμε από το μπολ και θα τη δουλέψουμε στον πάγκο μας. Θα χρειαστεί λοιπόν να δουλέψουμε τη ζύμη μας περίπου στα 15 λεπτά για να έχουμε μια λία και απαλή ζύμη. Την ζυμώνουμε σπρώχνοντας απαλά χωρίς να τη σκίζουμε. Δεν θέλουμε να σκίσουμε τη γλουτένη, απλά θέλουμε να την τεντώσουμε, να την κάνουμε πιο ελαστική. Όσο περνάει λοιπόν η ώρα, η ζύμη μας γίνεται πιο λία και πιο απαλή και σιγά σιγά παρατηρούμε ότι η γλουτένη αρχίζει και γίνεται πιο δυνατή. Και μετά από περίπου 15 λεπτά η ζύμη μας θα είναι κάπως έτσι. Έτοιμη λοιπόν η ζύμη μας, θα τη σκεπάσουμε με ένα πανάκι με λίγο υγρασία και θα την αφήσουμε να ξεκουραστεί περίπου στα 15 λεπτά. Μετά λοιπόν από 15 λεπτά το ζυμαράκι μας έχει ξεκουραστεί και είναι έτοιμο για να το κόψουμε. Ξεσκεπάζουμε λοιπόν και με μία σπάτουλα κόβουμε τη ζύμη μας στη μέση. Και στο σημείο λοιπόν αυτό θα σας δείξω 3 διαφορετικούς τρόπους πώς κάνουμε τα μπαλάκια της πίτσας. Πάμε λοιπόν να δούμε τον πρώτο τρόπο. Όπως είναι το ζυμάρι η λωρίδα, το σηκώνουμε από κάτω, από την άκρη και διπλώνουμε προς τα μέσα, όπως βλέπετε. Και μόλις αρχίζει και σχηματίζεται μία μπαλίτσα, την πιάνουμε με το χέρι μας, όπως βλέπετε εδώ, σφίγγουμε και την κόβουμε. Έτοιμο το μπαλάκι μας. Πάμε να δούμε άλλο ένα. Αυτός λοιπόν είναι ο πρώτος τρόπος για να κάνουμε τα μπαλάκια μας. Είναι αρκετά γρήγορος γιατί δεν χρειάζεται ούτε να κόψουμε αλλά ούτε και να ζυγίσουμε τα ζυμαράκια μας. Απλά χρειάζεται αρκετή εμπειρία ώστε να πέφτουμε μέσα στο βάρος. Να μας βγαίνουν περίπου στα 300 γραμμάρια. Έτοιμο. Πάμε να δούμε και τον δεύτερο τρόπο. Στο δεύτερο τρόπο λοιπόν πρέπει να κόψουμε τη ζύμη μας σε κομμάτια και να τη ζυγίσουμε. Ζυγίζουμε στα 300 γραμμάρια και πάμε να δούμε πώς θα φτιάξουμε τα μπαλάκια. Αυτός είναι ο τρόπος λοιπόν που φτιάχνουμε τα μπαλάκια. Σπρώχνουμε και ταυτόχρονα στρίβουμε με τα δάχτυλα τη ζύμη.
Στο τέλος τα περιστρέφουμε και σχηματίζουμε δύο μπαλίτσες. Αυτός λοιπόν είναι ο δεύτερος τρόπος, είναι λίγο πιο αργός από τον πρώτο τρόπο που δείξαμε, γιατί πρέπει να κόψουμε και να ζυγίσουμε τα ζυμαράκια μας. Και πάμε να δούμε και τον τρίτο και τον τελευταίο τρόπο, που και εδώ πρέπει να κόψουμε τα ζυμαράκια μας και να τα ζυγίσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε τον τρόπο που τα φτιάχνουμε. Παίρνουμε το ζυμαράκι στο χέρι μας και διπλώνουμε προς τα μέσα, όπως βλέπετε. Το γυρνάμε ανάποδα, συνεχίζουμε να διπλώνουμε και με τον τρόπο αυτό το κλείνουμε. Έτοιμο το ζυμαράκι μας. Πάμε να κάνουμε άλλο ένα. Διπλώνουμε μέσα, το γυρνάμε στο ένα μας χέρι και σιγά σιγά το κλείνουμε. Αυτό ήταν. Και αυτός ο τρόπος λοιπόν ήταν σχετικά λίγο πιο αργός από τον πρώτο που δείξαμε, γιατί και εδώ τα ζυμάρια πρέπει να κοπούνε και να ζυγιστούν. Αυτοί λοιπόν ήταν οι τρεις τρόποι για να μετατρέψουμε τη ζύμη της πίτσας σε στρογγυλές μπαλίτσες. Ελπίζω να σας φάνηκαν χρήσιμοι και θα διαλέξετε εσείς όποιον σας βολεύει. Το επόμενο λοιπόν που θα κάνουμε είναι να πάρουμε ένα τάπερ και να βάλουμε τα ζυμαράκια μας μέσα. Αφού λοιπόν τα βάλουμε μέσα στο τάπερ, θα τα σκεπάσουμε καλά και θα τα βάλουμε στο ψυγείο, όπου και θα τα αφήσουμε για 24 ώρες να ωριμάσουν. Μετά από 24 ώρες λοιπόν θα βγάλουμε τα ζυμαράκια μας έξω από το ψυγείο και θα τα αφήσουμε περίπου στη μισή ώρα να έρθουν σε θερμοκρασία περιβάλλοντος πριν τα χρησιμοποιήσουμε. Τα ζυμαράκια μας λοιπόν έχουν γίνει έτσι όπως τα βλέπετε, μετά από 24 ώρες στο ψυγείο και μισή ώρα που τα αφήσαμε έξω, έχουν πάρει αρκετό όγκο και είναι και μαλακά. Εδώ βλέπουμε λοιπόν και τις φυσαλίδες από διοξείδιο του άνθρακα που έχουν σχηματιστεί, οπότε η μαγιά δούλεψε πολύ ωραία στο ψυγείο και μας έχει δώσει εξαιρετικό αποτέλεσμα. Πάμε λοιπόν τώρα να δούμε και τον τρόπο με τον οποίο ανοίγουμε ένα ζυμάρι για πίτσα. Πρώτα λοιπόν θα πασπαλίσουμε τον μπάγκο μας με σιμιγδάλι. Χρησιμοποιούμε σιμιγδάλι ψηλό για να ανοίξουμε το φύλλο της πίτσας, γιατί αυτό θα κολλήσει επάνω στο φύλλο και θα την κάνει ακόμα πιο τραγανή. Επίσης δεν καίγεται μέσα στο φούρνο όπως το άσπρο αλεύρι, έτσι δεν θα μας μαυρίσει την πίτσα από κάτω. Βγάζουμε λοιπόν με προσοχή το ζυμαράκι που το έχουμε αφήσει να έρθει σε θερμοκρασία δωματίου και το αφήνουμε με την ανάποδη πάνω στο σιμιγδάλι. Θα πασπαλίσουμε και την πάνω πλευρά με σιμιγδάλι. Και είμαστε έτοιμοι λοιπόν για να το ανοίξουμε. Ξεκινάμε λοιπόν από το κέντρο και πατάμε προς τα έξω με τα δάχτυλά μας απαλά, χωρίς να φτάνουμε στο στεφάνι, αφήνουμε δηλαδή το στεφάνι, αυτό εδώ που βλέπετε, γιατί με τον τρόπο αυτό σπρώχνουμε τις φυσαλίδες από διοξείδιο που έχουν δημιουργηθεί στην άκρη. Αυτές τις φυσαλίδες λοιπόν δεν θέλουμε να τις καταστρέψουμε, γι' αυτό το λόγο και δεν χρησιμοποιούμε και τον πλάστη για να ανοίξουμε το ζυμάρι μας. Με τον πλάστη περισσότερες φυσαλίδες από αυτές θα σπάσουν και αυτό δεν το θέλουμε. Αφού λοιπόν την ανοίξουμε ώστε να χωράνε οι παλάμες μας μέσα, ξεκινάμε να χαϊδεύουμε απαλά με κυκλικές κινήσεις, χωρίς να πατάμε το στεφάνι της πίτσας. Χαϊδεύουμε απαλά και τεντώνουμε προς τα έξω μέχρι να τη φέρουμε στο επιθυμητό μέγεθος. Κάπου εδώ λοιπόν είναι μια χαρά, είναι περίπου στα 30 εκατοστά. Αυτό που θα κάνουμε λοιπόν τώρα είναι να τινάξουμε το ζυμαράκι από το πολύ σιμιγδάλι, να απομακρύνουμε το σιμιγδάλι κάτω από τον μπάγκο μας και τώρα πια πασπαλίζοντας με λίγο σιμιγδάλι ξαναπλώνουμε το φύλλο μας. Και είμαστε έτοιμοι λοιπόν να στολίσουμε την πίτσα μας. Αυτό λοιπόν ήταν το βιντεάκι και με τη ζύμη της πίτσας. Ελπίζω να το βρήκατε ενδιαφέρον και να σας φάνηκε χρήσιμο. Αν σας άρεσε λοιπόν κάντε like και εγγραφή στο κανάλι μου και μέχρι το επόμενο βιντεάκι καλά ζυμώματα.